το Διπεθέ Κοζάνης. Σήμερα, 19 Ιουλίου, ξεκινάει από την Πτολεμαΐδα τη μεγάλη περιοδία του έργου «Αχ, έρωτα» που έχει ετοιμάσει για το καλοκαίρι του 2020, ένα καλοκαίρι ιδιαίτερα δύσκολο, με πολλές ιδιαιτερότητες. Ωστόσο, αισιόδοξα και με τόλμη ετοιμάσαμε μία παραγωγή η οποία δεν υπολείπεται σε τίποτα από τις παραγωγές που το Διπεθέ Κοζάνης τόσο σε ποιότητα όσο και σε καλλιτεχνική και αισθητική αξία έχει συνηθίσει όλα αυτά τα χρόνια το κοινό του και θα περιοδεύσει σε όλη την Ελλάδα. Είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι που το ξεκίνημά μας γίνεται από την Πτολεμαΐδα. Είναι η πρώτη φορά που το Διπεθέ Κοζάνης κάνει πρεμιέρα στην Πτολεμαΐδα. Δεν βοήθησε ο καιρός τις δύο προηγούμενες ημέρες, όμως σήμερα ο καιρός είναι χαρά Θεού και η προσέλευση είναι αρκετά μεγάλη και μας ευχαριστεί. Ο θείασός μας, που αποτελείται από την Άδεια Τιμπουλέ, τον Παναγιώτη τον Πετράκη, τον Γιάννη τον Καλατζόπουλο, την Δήμητρα τη Στογιάννη, την Πελαγία την Αγγελίδου, τον Χρήστο τον Τόβα, την Εύτη Σισμανίδη, τον Δημήτρη τον Σινδουκά και τον Κώστα τον Κοτούλα στο πιάνο, είναι πανέτοιμοι για να τα δώσουν όλα και να απολαύσουμε σήμερα μια εξαιρετική πρεμιέρα, σε σκηνοθεσία βεβαίως, της Νανάς Νικολάου. Μέχρι πού μπορεί να φτάσει αυτό το ταξίδι? Η αλήθεια είναι ότι έχουμε προγραμματίσει μια πάρα πολύ μεγάλη περιοδία στους δήμους που έχουν αποφασίσει να επενδύσουν στον πολιτισμό φέτος, γιατί υπήρξαν και δήμοι, υπάρχουν αρκετοί δήμοι οι οποίοι κλείσαν τα θέατρά τους. Όπου λοιπόν μπορέσαμε να βρούμε θέατρο ανοιχτό και φιλόξενο, θα πάμε. Μιλάμε για μια περιοδία που ξεπερνάει τις 30 παραστάσεις σε 30 διαφορετικές πόλεις σε όλη την Ελλάδα. Και θέλω να πιστεύω ότι ο κόσμος θα ανταποκριθεί στο κάλεσμά μας, γιατί πραγματικά το πιστεύουμε βαθιά ότι ο πολιτισμός είναι το μοναδικό εργαλείο που διαθέτουμε αυτή τη στιγμή στα χέρια μας, προκειμένου να ξεπεράσουμε αυτή την τόσο πολύ δύσκολη ψυχολογική κυρίως κατάσταση, την οποία μας έχει οδηγήσει η πανδημία του COVID-19. Και έτσι θα περνάει η ζωή μας. Χρόνο με το χρόνο. Γιατί, ωραία δεν είναι? Ζούμε ήσυχα. Δόξα τω Θεώ, οι δουλειές πάνε καλά. Και παιδιά δεν έχουμε για να σκορπάμε τα λεφτά μας. Ναι. Παιδιά δεν έχουμε. Πρέπει να κάνουμε υπομονή. Ναι, αλλά πρέπει και να αγαπιόμαστε. Αν χρειάζεσαι τίποτα, πες μου να στο φέρω. Ξέρεις πως δεν μ' αρέσει να βγαίνεις έξω μοναχή σου. Ξέρεις τις ιδέες μου. Τα γελάδια στο μαντρί, η γυναίκα σπίτι. Ποτέ μου δεν βγαίνω. Ναι. Και τα βράδια προσπαθώ μονάχη μου να κοιμηθώ. Και πρέπει να πηγαίνω στον κάμπο που έχω όλες τις δουλειές. Σου λείπει τίποτα? Πες μου. Ίδια. Πέρασαν πια 2 χρόνια. Εγώ έχω αρχίσει να το ξεχνάω κιόλας. Εγώ όμως δεν είμαι εσύ. Ο άντρας έχει τις δικές του δουλειές, έτσι δεν λες? Τα χτήματα, τα κοπάδια, τα δέντρα, τις αντροπαρέες. Μα η γυναίκα, ποια άλλη ζωή έχει έξω από τα παιδιά, να τα γεννάει και να τα μεγαλώνει? Καθένας με το ριζικό του. Θέλεις παιδί, ε? Γιατί δεν πας να πάρεις ένα από τα παιδιά του αδελφού σου? Εγώ δεν σε εμποδίζω. Δεν θέλω να μεγαλώνω παιδιά άλλων. Θα πάγωνε η αγκαλιά μου αν τα κρατούσα. Ήρθε κιόλας. Σε 5 μόνο μήνες που είσαι παντρεμένη. Ναι. Και τι νιώθεις? Δεν ξέρω. Μια αγωνία. Μια αγωνία. Μα πότε το κατάλαβες? Πες μου, Μαρία, εκεί που καθόσουν. Ναι. Ξαφνικά. Δεν σου τύχε ποτέ να πιάσεις ένα μικρό πουλάκι μες στην κούρτα σου? Ναι. Έτσι μοιάζει. Ωρα καλή σου, όμορφη! Στάσου! Μη φεύγεις. Καιρό τώρα εφημούσα να μιλήσω με μια γυναίκα σαν για σένα. Νιώθω ότι μπορώ να σε εμπιστευτώ. Γιατί θέλω να μάθω. Τι πράσινες? Όσα ξέρεις! Γιατί να με στήρα! Μια γυναίκα σαν και εμένα γεμάτη ζωή! Είναι τάχα δίκιο να περνώ τις μέρες μου καθαρίζοντας το κοτέτσι, σιδερώνοντας τις κουρτίνες για τα παράθυρα. Όχι, πες μου εσύ τι πρέπει να κάνω. Και εγώ θα το κάνω. Ακόμα
κι αν είναι να πήξω βελόνες μέσα στο μαυράδι των ματιών μου. Τι να σου πω, κόρη μου, εγώ δεν ξέρω τίποτα. Εγώ ξάπλωνα με το στόμα ανοιχτό και τραγουδούσα. Και τα παιδιά κυλούσανε σαν το νερό της βρύσης. Αχάσε με, κόρη μου, μη με κάνεις να μιλήσω. Πολλά στριφογυρνάνε στο μυαλό μου που δεν θέλω να τα πω. Τώρα γύρω μου ένας κάμπος, ένας κάμπος χιονισμένος. Τώρα γύρω μου ένας κάμπος, ένας κάμπος χιονισμένος. Σίδερα γεια σου, όμορφη! Τι ωραία που τραγουδάς! Ποτέ μου δεν σ' είχα ακούσει! Είμαι χαρούμενος! Εσένα όμως, σε νιώθω λυπημένη. Δεν είμαι λυπημένη. Και ο άντρας είναι πιο λυπημένος από σένα. Ναι, αυτός είναι κατσούφης από φυσικού του. Έτσι τα πάντα! Βίκτορ! Να, εκεί στο μάγουλο. Ένα σημάδι. Δεν είναι τίποτα. Μου φάνηκε. Δεν θα είναι από τον ήλιο. Μπορεί. Πέρασα να σας χαιρετήσω. Πας στα αδέρφια σου. Ναι. Έτσι θέλει ο πατέρας. Σ' άλλες βοσκές. Η αλλαγή θα σου κάνει καλό.